Χρήσιμες πληροφορίες για τη διαμονή, τις μετακινήσεις και τις επιχειρήσεις στην Αθήνα μπορούν να βρουν οι επιβάτες στο Ελευθέριος Βενιζέλος μέσα από τα σημεία ελεύθερης πρόσβασης στο ίντερνετ. Φτάσατε στο αεροδρόμιο της Αθήνας χωρίς να έχετε προγραμματίσει το πού θα μείνετε ή πού θα πάτε για φαγητό? Μην ανησυχείτε. Μία επίσκεψη σε ένα από τα 6 σημεία πρόσβασης στο ίντερνετ θα σας δώσει όλες τις πληροφορίες που χρειάζεστε. Παρέχουμε στον επιβάτη τη δυνατότητα πρόσβασης σε χρηστική πληροφορία, είτε αυτός κάνει ένα επαγγελματικό ταξίδι, είτε κάποιο ταξίδι αναψυχής. Ο Χρυσός Οδηγός, μέσα από μια συνεργασία που έχει κάνει με το αεροδρόμιο Ελευθέριος Βενιζέλος, προσφέρει τώρα όλο το περιεχόμενο του site του μέσα από τα infokiosk που υπάρχουν στο αεροδρόμιο. Πηγαίνοντας στο εικονίδιο που βλέπετε αριστερά της οθόνης, μπορείτε να ζητήσετε όποια πληροφορία θέλετε στα ελληνικά ή στα αγγλικά και να δείτε όχι μόνο την απάντηση, αλλά και το χάρτη που θα σας οδηγήσει στην επιχείρηση που επιλέξατε. Για μας στο αεροδρόμιο της Αθήνας η τεχνολογία είναι άμεσα συνυφασμένη με την ταξιδιωτική εμπειρία του επιβάτη. Μπορεί να επιλέξει αυτό το εικονίδιο και να ψάξει ένα ξενοδοχείο κοντά στο αεροδρόμιο σε κάποια άλλη περιοχή, να βρει ένα εστιατόριο για να πάει να γευματίσει ή οτιδήποτε άλλο χρειαστεί. Τις ίδιες πληροφορίες μπορείτε να βρείτε και από το φορητό σας υπολογιστή, αφού το Ελευθέριος Βενιζέλος διαθέτει και ασύρματο δίκτυο ίντερνετ.